Γεια σας, ονομάζομαι Σοκράτης Καραουστάς και σήμερα θα σας παρουσιάσω το Reaper στα πλαίσια του μαθήματος Επεξεργασία Ομιλίας και Ήχου του 8ου εξαμήνου του Τμήματος Πληροφορικής. Το Reaper είναι ένα πρόγραμμα επεξεργασίας και μίξης ήχου και μπορείτε να το κατεβάσετε στο ίντερνετ, σε ό,τι λογισμικό θέλετε, σε Windows, Linux, macOS και είναι δωρεάν για 60 μέρες. Από εκεί και μετά μπορείτε να το αναβαθμίσετε πληρώνοντας κάθε μήνα ένα ποσό, είτε συνεχίζοντας σε αυτή την έκδοση. Επίσης, το Reaper εμφανίστηκε πρώτη φορά το 2006 και είναι γραμμένο σε γλώσσα C και C++. Στη συνέχεια θα παρουσιαστούν κάποιες επεξεργασίες ομιλίας που προσφέρει το Reaper. Αρχικά το interface του Reaper είναι αυτό εδώ και εδώ πέρα συλλέγουμε τα κομμάτια ήχου, εδώ πέρα τα μιξάρουμε και εδώ μπορούμε να δούμε την κυματομορφή των κομματιών. Για να προσθέσουμε ένα νέο κομμάτι πηγαίνουμε στο Insert, Media File και μπορούμε να διαλέξουμε κάποιο MP3 κομμάτι που έχουμε ήδη στον υπολογιστή μας. Για να κάνουμε μια καινούργια ηχογράφηση πατάμε έτσι διπλό κλικ εδώ πάνω και μας βγάζει αυτό εδώ. Πατάμε εδώ το κόκκινο κουμπί και αρχίζει και καταγράφεται η ομιλία μας, τεστ 1, 2, 3, 4 κτλ. Και επίσης σταματάει πάλι και με το κόκκινο κουμπί. Και αρχίζει και καταγράφεται η ομιλία μας, τεστ 1, 2, 3, 4 κτλ. Τώρα, για να κάνουμε trim ένα κομμάτι, για να το κόψουμε, κάνουμε κλικ πάνω εκεί που θέλουμε και πατάμε το κουμπί στο πληκτρολόγιό μας, το S. Οπότε είναι κομμένο τώρα και μπορούμε να το πάμε και από κάτω σαν διαφορετικό κομμάτι ή αλλιώς μπορούμε να τριμάρουμε και ένα κομμάτι με δεξί κλικ και cut selected area of items. Στην συνέχεια με το BPM εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε την ταχύτητα με την οποία αναπαράγεται το κομμάτι, είτε πιο γρήγορα είτε πιο αργά. Τώρα έχει 120, άμα βάλουμε 40 θα πάει κάπως έτσι, 4 και τελικά, πολύ πιο αργά. Στη συνέχεια με το κουμπί FX μπορούμε να βάλουμε κάποια εφέ στο κομμάτι μας, όπως ας πούμε αυτό εδώ για παράδειγμα, το οποίο 4 και τα λοιπά. Και αρχίζει και καταγράφεται η ομιλία μας, τεστ, πειράζοντας αυτά εδώ. Επίσης έχει και, για να βάλεις ένα καινούριο εφέ κάνεις διπλό κλικ εδώ πάνω και διαλέγεις, καθώς υπάρχουν πάρα πολλά εφέ στα οποία μπορείς να τα δοκιμάσεις και να δεις το καθένα τι κάνει. Ας δοκιμάσουμε ένα ακόμα, αυτό, και αρχίζει και καταγράφεται η ομιλία μας, τεστ 1, 2, 3, 4 κτλ. Είναι λίγο πιο δυνατός ο ήχος και επίσης μπορείς και να
να έχεις ταυτόχρονα πολλά εφέ, μπορείς και να έχεις λιγότερα ξεκλικάροντας όποια εφέ θες και κάνεις και remove τα εφέ. Επίσης από αυτό το εφέ, όταν είναι το κουμπί FX πράσινο σημαίνει ότι το εφέ λειτουργεί. Άμα πατήσουμε πάνω και γίνει κόκκινο θα είναι κανονικός ήχος όπως ήταν. Και αρχίζει και καταγράφεται η ομιλία μας. Τεστ 1, 2. Δεν θα υπάρξει κάποια αλλαγή. Στη συνέχεια, αν θέλουμε να αφαιρέσουμε το κομμάτι, πατάμε πάνω στο κομμάτι εδώ στο track και πατάμε remove tracks. Αν θέλουμε να κάνουμε κάναμε κάτι λάθος και θέλουμε να πάμε πίσω, πατάμε στο undo εδώ πάνω. Για να σώσουμε το project έχει και εδώ πέρα save project, ή αλλιώς μπορούμε και από το file save project as. Ακόμη εδώ πέρα μπορούμε να ρυθμίσουμε τη φωνή του κομματιού. Εγγραφή φωνής 2, 3, 4, 5. Μπορούμε να κάνουμε και zoom in στο κομμάτι και zoom out με το ποντίκι, με το scroll του ποντικού, για να δούμε λίγο πιο αναλυτικά το κομμάτι. Ακόμη μπορούμε να κάνουμε και reverse το κομμάτι. Το οποίο θα ακούγεται ανάποδα και μετά αν θέλουμε κάνουμε undo για να επιστρέψουμε στο αρχικό κομμάτι. Αυτά, σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Γεια σας.